Το Ανάδειξέ το, φίλες και φίλοι, βρίσκεται στο χώρο των εκπαιδευτικών σεμιναρίων και δράσεων του Κέντρου Στήριξης της Οικογένειας της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Αθηνών, στην Οδό Ακαδημίας 95. Κοντά μας λοιπόν ο καθηγητής φιλοσοφίας κ. Μιχαήλ Ματζανάς, ο οποίος είναι στην Ανωτάτη Εκκλησιαστική Ακαδημία, αλλά και διδάσκων στο Εθνικό και Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών ούτως ή άλλως. Σας ευχαριστούμε που είσαστε εδώ κοντά μας, κύριε καθηγητά. Ευχαριστώ, κύριε Να μιλήσουμε για την κακοποίηση, ένα θέμα φλέγον τελευταία, και να δούμε πώς ορίζεται η κακοποιητική σχέση. Η κακοποιητική σχέση, κύριε Νικολαίδη, αφού σας ευχαριστήσω θερμά για άλλη μια φορά για την πρόσκληση σε αυτή τη σπουδαία εκπομπή, η οποία έχει πανελλαδική εμβέλεια και πολλά χρόνια και ασκείται πραγματικά, είστε και συνεργάτες στο Πανεπιστήμιο και ασκείται ένα έργο πάρα πολύ σπουδαίο και θερμά συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και από αυτό εδώ και από αυτή την εκπομπή. Έτσι. Κακοποιητική σχέση, θα είμαστε σύντομοι και απλοί. Είναι η παραβίαση της ελευθερίας της προσωπικότητάς μας, ο ορισμός. Νομίζω ότι αυτό τα περιλαμβάνει όλα. Για να είναι κατανοητό στον κόσμο. Ναι, στον κόσμο. Έχει σημασία αυτό. Όντως. Ποιες είναι οι μορφές της κακοποιητικής σχέσης, λοιπόν? Ωραία ερώτηση. Είναι η σωματική κακοποίηση, η ψυχολογική συναισθηματική κακοποίηση, η οικονομική κακοποίηση και ακόμα και το stalking, το λεγόμενο, είναι η ανεπιθύμητη, η συνεχής ανεπιθύμητη παρακολούθηση. Σωματική κακοποίηση. Να κάνουμε κάποια ανάλυση σύντομα στις διάφορες μορφές. Σωματική κακοποίηση, όπως καταλαβαίνετε, έχει να κάνει με το σώμα. Αγγίγματα ανεπιθύμητα, χτυπήματα, τσακωμοί, σμπροξίματα. Αλλά και ψυχολογική βία είναι ένα άλλο θέμα. Βεβαίως, η συναισθηματική και η ψυχολογική βία δεν έχει να κάνει με τα σημάδια στο σώμα σας ή στο σώμα μας, αλλά έχει με τα αποτυπώματα στην ψυχή, που ξέρετε αυτό είναι ύπουλος ο τρόπος. Δεν φαίνεται αυτός ο τρόπος. Για παράδειγμα, να αναφέρομαι, είναι το λεγόμενο αυτό που λένε οι ψυχολόγοι, οι ψυχίατροι και οι φιλοσοφικοί σύμβουλοι, το gaslighting. Δηλαδή, σε μια σχέση μας λέμε στον άλλον, ο κακοποιητής στον κακοποιούμενο, ότι εγώ είμαι για σένα, δεν το κάνεις σωστά αυτό. Όχι όμως με έναν τρόπο, ξέρετε, συμβουλευτικό, παρενετικό, κατηχητικό ή βοηθητικό στη σχέση, αλλά ουσιαστικά θέλει ο κακοποιητής, χρησιμοποιούμε, μπαίνουμε στη θέση του, θέλει να χειραγωγεί το θύμα του, τον κακοποιούμενο ή την κακοποιούμενη, χωρίς να του δίνει καμία ελευθερία. Είσαι κολλημένη στους γονείς σου, βγαίνεις με τους φίλους σου, αδιαφορείς για μένα, με τρόπο που γίνεται πραγματικά φορτικός και καταπιέζει την ελευθερία του άλλου. Η οικονομική κακοποίηση. Κάποιος εκμεταλλεύεται την οικονομική σας ευρωστία, κάποια χρήματα τα οποία έχει ο καθένας, με έναν τέτοιον τρόπο όμως που δεν έχει να κάνει με την εξασφάλιση και την ικανοποίηση των απαραίτητων αναγκών, αλλά με εσκεμμένη σπατάλη. Δηλαδή να βλάψω τον άλλον οικονομικά με δόλο, όπως λέμε οικονομικός, με δόλο. Και το stalking είναι η παρακολούθηση χωρίς ειδοποίηση, εμφανίζεται στη δουλειά σας, καλή ώρα μπορεί να δει κάποιος την εκπομπή σας εδώ, χωρίς να είναι προσκεκλημένος, είναι ένα είδος κακοποίησης για σας. Άρα η υποχρεωτική παρουσία στον χώρο κάπου, στη δουλειά κάποιου, στο σπίτι κάποιου, χωρίς προηγούμενη συνένεση. Ορθός όρος, συνένεση, όπως το είπατε. Έχουμε λοιπόν πολλές γυναίκες που ενώ κακοποιούνται, εμένουν σε αυτές τις ήδη κακοποιητικές σχέσεις. Γιατί το κάνουν? Δεν έχουν, κυρία Νικολαίδη, αναγνωρίσει τον κύκλο της κακοποίησης, τον οποίον είναι μέσα, τις περιτριγυρίζει και τις περιβάλλει. Αυτός ο κύκλος ουσιαστικά είναι εμβολιασμένος με την έννοια του ναρκισσισμού όσον αφορά στον κακοποιητή. Θα δούμε τι είναι αυτός ο κύκλος. Αυτός ο κύκλος έχει να κάνει με την έκρηξη βίας και μετά με τη διακοπή της εκρήξεως για να επανέλθει το
το άτομο, το κακοποιητικό στο κακοποιούμενο. Για παράδειγμα, χειροδικεί κάποιος εναντίον μας. Ναι. Μετά πέφτει στα γόνατα, κλαίει, οδύρεται. Δεν το ήθελα, δεν ήθελα να το κάνω, συγχώρεσέ με, σε αγαπώ. Δεν θα επαναληφθεί. Ναι. Τέλεια έκφραση αυτό που είπατε. Ναι. Δεν θα επαναληφθεί, ήταν λάθος της στιγμής. Δεν ήταν λάθος της στιγμής. Δώσε άλλη ευκαιρία, οπότε να το ξεχάσεις για να επανέλθει στην πρώτερη κατάσταση. Έτσι, είναι μια μόνιμη μετακατάσταση. Και αν μου επιτρέπετε να συμπληρώσω, δεν αναγνωρίζει η γυναίκα ότι βρίσκεται η κακοποιημένη κυρία. Μπορεί να είναι και ένας κακοποιημένος κυρίως άντρας. Όμως κατά κόρον κακοποιούνται οι γυναίκες. Οπότε έχουμε και τις γυναικοκτονίες. Κατά κόρον κακοποιούνται οι γυναίκες. Μην κρυβόμαστε στο δάχτυλό μας, να είμαστε ειλικρινείς. Δεν αναγνωρίζει λοιπόν η κακοποιημένη κυρία τον κύκλο της ναρκισσιστικής κακοποίησης, που έχει να κάνει με τις 4 φάσεις. Η πρώτη είναι η εξιδανίκευση, το λένε και ψυχολόγοι, ψυχίατροι και φιλοσοφικοί σύμβουλοι. Εξιδανίκευση, υποτίμηση, απόρριψη και επαναφορά. Εξιδανίκευση. Εγώ είμαι για σένα. Υποτίμηση. Δεν μπορείς να κάνεις μόνη σου. Δεν μπορείς να κάνεις μόνος σου. Μάλιστα. Απόρριψη. Δεν είμαι εγώ για σένα τελικά. Επαναφορά. Θυμάσαι που σου είπα. Το λέω, ξέρετε, προσπαθώ να το λεκτικοποιήσω. Ναι. Θυμάσαι που σου είπα ότι ήμουνα εγώ για σένα. Δεν φαντάζομαι να το ξέχασες. Ότι εγώ είμαι για σένα. Ήρθαμε εδώ για να στο θυμίσω. Είναι η επαναφορά ότι τα κακοποιητικά άτομα. Κυρία Νικολαίδη, επειδή είστε και συνάδελφος, τα κακοποιημένα άτομα είναι τα τέλεια κακοποιητικά όντα. Έχουν κακοποιηθεί και έχουν τις τεχνικές, τους τρόπους, επειδή τα έχουν υποστεί και έχουν αποκτήσει μια ανθεκτικότητα, έχουν και τον τρόπο εκείνον ώστε να πείθουν, μεγάλο πράγμα επιθώ, ώστε να πείθουν τα ευάλωτα άτομα στο να γίνουν ευεπίφορα στην κακοποίησή τους. Τα αποτελέσματα της κακοποιητικής σχέσης. Σωματικά, ψυχικά, οργή, πόνος, απογοήτευση, ανέχεια, έλλειψη αυτοεκτίμησης, λανθασμένη αυτοεικόνα, δεν αξίζω, δεν είμαι όμορφη, έχω τελειώσει, δεν ξέρω αν θα επανέλθει ο βίος μου, ο συντροφικός, αν θα βρω άλλο σύντροφο. Η κακοποίηση έχει να κάνει, ξέρετε, με στάδια και τα αποτελέσματα είναι εσωτερικά, είναι εξωτερικά και δεν έχουν να κάνουν μόνο με το συγκεκριμένο άτομο, αλλά και με αυτά που είναι γύρω του. Επηρεάζουν μετά τα παιδιά, χαλάει η σχέση με τους γονείς, με τα παιδιά, είναι στον εργασιακό χώρο επίσης. Και έχουμε παρενοχλήσεις σοβαρές. Και από τις παρενοχλήσεις αυτές, οι οποίες είναι κακοποιητικές συμπεριφορές στον ύψιστο βαθμό, οπότε διαταράσσεται η κοινωνική, η εσωτερική ειρήνη, η ηρεμία και η λειτουργία, η εξωτερική, η δική μας η σωματική και αυτό που είναι δίπλα μας. Πώς αντιμετωπίζουμε την κακοποιητική συμπεριφορά? Όχι μόνο αυτός το οποίο τα παθαίνει, και ο κύκλος του όμως, και οι φίλοι, και η οικογένεια προφανώς. Πολύ ωραία ερώτηση. Πρέπει να αναγνωρίσει το ζήτημα και το πρόβλημα. Είδατε, κάνατε μια ωραία ερώτηση προηγουμένως, ότι γιατί μένει η κακοποιημένη γυναίκα σε αυτόν τον φαύλο κύκλο της κακοποιητικής σχέσης. Γιατί δεν είναι μόνο σωματική η κακοποίηση, οπότε με χτυπήσατε, αντέδρασα, λέω όταν με χτυπάει, επειδή με χτύπησε, πρέπει να φύγω. Είναι ύπουλος ο τρόπος, ξεκινάει με την εξιδανίκευση, είμαι ερωτευμένος μαζί σου, σε αγαπώ πάρα πολύ. Και μετά από την εξιδανίκευση αρχίζει η υποτίμηση. Δεν κάνεις χωρίς εσένα. Όλα αυτά τα στάδια δένουν σε αυτή την κατάσταση. Το άτομο λοιπόν πρέπει να αναγνωρίσει και να ζητήσει βοήθεια. Αν δεν δεις ειδικό ψυχολόγο, ψυχίατρο. Αλλά ακόμα και σε φίλους σε πρώτη φάση να μιλήσει. Σε φίλους σε πρώτη φάση που είναι χέφρονες και είναι άνθρωποι που δεν σου λένε κάτσε εκεί που είσαι καλά. Δεν είναι έκφραση αυτή. Θα μπορούσαν ενδεχομένως και νομική βοήθεια να ζητήσουν. Βεβαίως και νομική βοήθεια. Υπάρχουν εισαγγελίες, υπάρχουν τα κατάλληλα νομικά πρόσωπα, τα οποία υπάρχουν στέγες μετά, αν δεν αντέχει. Κακοποιημένων γυναικών και παιδιών. Δομές υποστήριξης. Βεβαίως, δομές υποστήριξης και η εκπομπή σας συμβάλλει
κατά τον καλύτερο τρόπο σε αυτή την κατεύθυνση. Ευχαρίστως, όποτε θέλουν να τηλεφωνήσουν στο 210-96-55-412 περιστατικά και γυναίκες οι οποίες έχουν ανάγκη, αλλά και άντρες αντίστοιχα. Γι' αυτό ασκείται σπουδαίο κοινωνικό έργο. Όντως. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ και εγώ, κυρία Νικολαίδη, να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ.